Ένας φελός που χρησιμοποιώ στα ψαρέματά μου για βαθιά νερά είτε ρηχά είναι αυτός εδώ, κραλούσο του στην Περθίνη, Rocket, ρυθμιζόμενος. Είναι 6 γραμμάρια, έχει κάποια στοιχεία πάνω αυτός ο φελός, η κεραία εδώ, την οποία την αλλάζουμε σε διάφορους χρωματισμούς. Μαζί με την αγορά έχει και κάποια έξτρας κεραίες, όπως είναι αυτή εδώ, όπως είναι οι πιο λεπτές κεραίες. Πιο χοντρές κόκκινες. Λοιπόν, αυτός ο φελός είναι 6 γραμμάρια καθαρός, όταν δεν έχει βαρυδάκια μέσα. Δηλαδή, όταν βγάζουμε την αντένα, την κεραία, έχει μέσα κάποια βαρυδάκια, τα οποία προσθέτουμε, αφαιρούμε. Τώρα, ο φελός έτσι είναι 6 γραμμάρια μόνος του. Άρα, το ερμάτισμα που κάνουμε στην αρματοσιά μας, βάζουμε 6 γραμμάρια και μπορούμε να ψαρέψουμε στα βαθιά νερά 8-9 μέτρα. Κατεβαίνουμε και γρήγορα. Τώρα, όταν προσθέτουμε μέσα βαρυδάκια, 1 γραμμάριο, 2 γραμμάρια, η αρματοσιά μας είναι 4 γραμμάρια αυτή τη στιγμή και 2 βαρδάκια που έχουμε μέσα. Όσο προσθέτουμε μέσα βαρυδάκια, τόσο η αρματοσιά μας γίνεται πιο ελαφριά. Το άλλο χαρακτηριστικό είναι η κεραία, η οποία έχει κάποιες μικρορυθμίσεις για τέλεια ακρίβεια. Όσο το πιέζουμε, τόσο μέσα πάει. Είναι πολύ καλό φελός, κυκλοφορεί σε 6 γραμμάρια, 8, 10 μέχρι 20 γραμμάρια. Κραλούσο.